Πάμε να δούμε τι είναι τα crypto airdrops. Με τον όρο airdrop εννοούμε τα δωρεάν κρυπτονομίσματα που μοιράζει ένα project στην κοινότητά του. Συνήθως δίνονται πριν ξεκινήσει ένα crypto project και βγει στην αγορά. Είναι δηλαδή σε testnet. Με απλά λόγια, πρόκειται για μια διαδικασία διανομής δωρεάν κρυπτονομισμάτων προκειμένου να αυξηθεί η αναγνωρισιμότητα ενός project και να δοκιμαστεί το δίκτυό του. Γενικά είναι μια win-win διαδικασία, καθώς το project κερδίζει δωρεάν marketing και ο επενδυτής δωρεάν κρυπτονομίσματα. Τώρα θα μου πεις με ποιους τρόπους μπορείς να κερδίσεις ένα airdrop. Το κάθε project καθορίζει κάποια πράγματα που θα πρέπει να κάνεις για να συμμετέχεις στο airdrop του. Συνήθως είναι να τους ακολουθείς σε κάποια social media όπως Discord, Twitter κλπ. Ή να ολοκληρώσει κάποιες αποστολές στο δίκτυό τους για να λάβεις μέρος. Το κάθε project που ερευνάς σου λέει τις διαδικασίες που θα πρέπει να ακολουθήσεις για να λάβεις μέρος. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ έχεις ασχοληθεί με airdrop? Like και follow για περισσότερα.